on 3 Greece. Σήμερα είμαστε εδώ με τον Χάρη το Σκούταρη, το μεγάλο περσινό MVP του 3on3 στη Νέα Μάκρη. Όλα τρέμονται στο τσάκρωστη. Φοβερός Χάρη, μπράβο, φοβερός! Καλησπέρα Χάρη. Καλησπέρα Φωτή. Έχεις μάθει φαντάζομαι για όλα τα μεγάλα ονόματα και το γενικό χαμό που γίνεται με το 3on3 Greece που φέτος έχει ανεβάσει κατά πολύ τον πύχη. Και θέλω να μας πεις πώς αισθάνεσαι για όλο αυτό το χαμό που γίνεται και αν έχεις με την ομάδα σου τις ίδιες πιθανότητες όπως πέρσι να κατακτήσετε, γιατί όχι, και τον τίτλο. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι το επίπεδο έχει ανέβει πάρα πολύ. Δεν θα είναι όπως και πέρυσι σίγουρα. Έχουν ακουστεί πολλά ονόματα που θα έρθουν. Αυτό βέβαια σε καμία περίπτωση δεν μας τρομάζει. Δεν σας τρομάζει αυτό, Δεν μας τρομάζει, εμείς θα πάμε να το ευχαριστηθούμε. Έχω εμπιστοσύνη στους συμπαίκτες μου. Θα πάμε για το καλύτερο. Ένας μεγάλος παίκτης σαν το Χάρη Σκούταρη πιστεύει ότι μια ομάδα μπορεί να κερδίσει τα ονόματα, να κάνει πάλι πράξη αυτή τη μεγάλη επιτυχία που είχε κάνει και πέρσι. Πιστεύω ότι αυτό έχει αποδειχθεί στο μπάσκετ, ότι τα ονόματα δεν μετράνε και ότι η σημασία έχει η ομάδα. Έχεις και πολλούς φαν εκεί πέρα στη Νέα Μάκρη. Είναι ο πρώτος σταθμός, μετά από πολλούς. Στο Final 64 φαντάζομαι είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα καταφέρετε να περάσετε. Εντάξει, δεν θέλουμε να λέμε μεγάλα λόγια. Ωραία. Στο γήπεδο. Έγινε. Ευχαριστούμε Χάρη. 3on 3 Greece.